Η True Food Liberation είναι μια ομάδα φίλων, μια οικογένεια βασικά μεγάλη, από μια ανάγκη να κάνουμε spread the word για το καλό φαγητό. Πώς φτάνει κάτι στο πιάτο μας. Θέλαμε να το πούμε true, δηλαδή αληθινή τροφή. Δεν το λέμε μόνο ότι είναι true, αλλά είναι δεν ξέρω πώς να το περιγράψω, είναι δύσκολο αυτό. Μετά όλος ο κόσμος έλεγε λέει τρώω food. Ναι, I guess, ναι. Τι σημαίνει το καλό φαγητό, πώς παράγεται, πώς είναι δίκαιο για όλους από την αρχή της αλυσίδας, δηλαδή από τον αγρότη, από την ίδια τη γη, πώς πρέπει να καλλιεργούμε δηλαδή με σεβασμό και όχι αυτό που έχει γίνει η μονοκαλλιέργεια και έχει καταστρέψει το περιβάλλον. Με τις επιλογές που κάνουμε επηρεάζουμε αυτό το κλίμα και επηρεάζουμε τις επιλογές των πολιτικών, τι αποφάσεις θα πάρουν εκ μέρους μας και να το μεταδώσουμε στον κόσμο με έναν τρόπο χωρίς να τους κάνουμε κήρυγμα. Τώρα τρώω κάτι πράσινο που πρέπει να το φάω επειδή μου κάνει καλό. Θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο ότι μπορείς να φας κάτι υγιεινό και να είναι και πεντανόστιμο ταυτόχρονα. Εδώ παράγουμε σνακ που είναι ομοφαγικά. Δεν μαγειρεύουμε τη τροφή πάνω από 46 βαθμούς. Την αφιγραίνουμε. Μέχρι τους 46 διατηρείται όλη η διατροφική αξία. Ο λόγος είναι επειδή θέλουμε να διατηρήσουμε τα ένζημα που έχει, ας πούμε, ο καρπός, το φρούτο, το λαχανικό. Αυτά τα σνακ τα δίνουμε στα βιολογικά καταστήματα κυρίως ή online. Κάνουμε catering, χορτοφαγικό ή vegan, σε διάφορα events ή σε σπίτια. Κάνουμε pop-up events επίσης, δηλαδή pop-up dinners σε κάποιο εστιατόριο ή ακόμα και στο δρόμο έχουμε κάνει αυτό που λέει το slow food ενάντια στο fast food. Το slow food, το ιταλικό, είναι ένα τεράστιο κίνημα στην Ιταλία. Και το καινούριο μας τώρα project μέσα στο πλαίσιο του εργαστηρίου είναι η κομπούχα. Βάσει του νετσάι και ένας ζυμομύκητας καλλιεργείται για μία εβδομάδα περίπου και βγάζει μικροοργανισμούς, δηλαδή προβιωτικά και πρεβιωτικά, που είναι ωφέλιμα για τον οργανισμό, για το νοσοποιητικό, είναι αντιοξυδωτικά. Είναι ένα πολύ ιδιαίτερο αναψυκτικό. Το λέω αναψυκτικό επειδή από την ζύμωση έχει φυσικό ανθρακικό μέσα, αλλά δεν είναι επιπρόσθετο, είναι από τη ζύμωση. Η Ελλάδα είναι ενδιαφέρον μέρος, γιατί από τη μία, ας πούμε, έχουμε κάτι μαγικό, σαν τη λαϊκή αγορά, ας πούμε, ένα αγαπημένο μέρος, η λαϊκή, που έχει πολλές φορές τους ίδιους τους αγρότες, τους ίδιους τους παραγωγούς που έρχονται και πουλάνε τα λαχανικά και τα φρούτα τους. Κάτι που σε άλλες πόλεις, τύπου Νέα Υόρκη, ας πούμε, το farmer's market, που είναι ουσιαστικά μια λαϊκή, είναι κάτι πολύ special, ξέρεις, θα πάμε στο Farmer's Market, στο Union Square να ψωνίσουμε τα βιολογικά τρόφιμα και είναι κάτι. Εδώ πέρα είναι κάτι που υπάρχει φυσικά, είναι απλά η λαϊκή μας. Δηλαδή έχουμε τα πάντα εδώ πέρα. Στη Κρήτη έχουμε παπάγια, αβοκάντο και η ίδια μας η κουζίνα έχει πολλά στοιχεία τα οποία είναι και χορτοφαγικά, ακόμα και vegan. Έχουμε μια πάρα πολύ πλούσια και ωραία κουζίνα, δηλαδή γαστρονομικά θεωρώ ότι είμαστε top. Δεν έχουμε αρκετή αυτοπεποίθηση, σαν λαός, να πούμε ότι εμείς έχουμε αυτό και εκείνο και το άλλο, ξέρω εγώ, και είμαστε φανταστικοί και τέτοια. Τώρα το πώς δέχονται οι Έλληνες εναλλακτική διατροφή τύπου χορτοφαγία, vegan, ομοφαγία κτλ. Εγώ όταν άρχισα υπήρχε ενδιαφέρον, αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο. Τώρα που είμαστε 2020, θέλει ο κόσμος να μάθει πώς μπορεί να προσφέρει σε κάποιον μια εναλλακτική διατροφή. Ευαισθητοποιείται ο κόσμος και για το περιβάλλον και αρχίζει και κάνει αυτή την σύνδεση μεταξύ της διατροφής του και της υγείας του. Και επειδή υπάρχουν όλο και πιο πολλοί θεραπευτές που κοιτάνε τη διατροφή ως ένα κομμάτι αναπόσπαστο της υγείας, υπάρχει κόσμος, όλο και πιο πολύ, που ενδιαφέρεται να μάθει. Ναι, έχει αναπτυχθεί αυτό το κοινό.